παιδιά, είμαι ο Rage Gamer και σήμερα παίζουμε GTA V και θέλω να σας κάνω μια ανακοίνωση. Σκέφτομαι να ξεκινήσω μια σειρά στο κανάλι. Κάθε Σάββατο να έχει και από ένα επεισόδιο αυτή η σειρά. Επίσης ξεκίνησα μια σειρά βασικά που τη λένε Fun with the Crew. Δηλαδή θα συναντιέμαι με το crew και θα κάνουμε διάφορες παλαβομάρες. Ωραία. Οι σειρές είναι τρεις που θέλω να ξεκινήσω. Θέλω να μου πείτε ποια να ξεκινήσω πρώτη. Μόλις τελειώσει αυτή που θα ψηφίσετε θα ξεκινήσω τη δεύτερη και μετά την τρίτη. Και παιδιά, θέλω να ψηφίσετε. Θέλετε να κάνω σειρά hit a combo στο GTA, δηλαδή hit a combo. Ακούστε πώς θα είναι. Θα είμαι εγώ και θα κάνω free mode και θα σκοτώνω παίχτες. Και θα προσπαθήσω να σκοτώσω όσους πιο πολλούς παίχτες μπορώ και όσες πιο πολλές φορές μπορώ τον κάθε παίχτη, χωρίς να πεθάνω. Δηλαδή θα κάνω σε κάθε επεισόδιο από ένα σκορ. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, είναι εδώ ένας παίχτης, τον σκοτώνω. Κάνει respawn, πάει να με σκοτώσει, τον ξανασκοτώνω. Έχω 2 σκορ. Μετά βλέπω έναν άλλον, τον σκοτώνω. Σκοτώνω. Ωραία, και όσο πιο πολύ σκορ μαζέψω, τόσο πιο καλά. Άμα πεθάνω, τελειώνει το επεισόδιο. Η δεύτερη σειρά είναι Skyblock στο Minecraft. Οι περισσότεροι ξέρετε τι είναι. Άμα δεν ξέρετε θα σας εξηγήσω. Είναι μια σειρά στην οποία είσαι σε ένα μεγάλο μπλοκ στον αέρα, τέλος πάντων, και απλά προσπαθείς να επιβιώσεις και να φτιάξεις μεγαλύτερο... Να το κάνεις μεγαλύτερο, να φτιάξεις το σπίτι σου κτλ. Ωραία. Και η τρίτη σειρά είναι Call of Duty Modern Warfare 2 Road to 30 level. Δηλαδή θα ξεκινήσω από 0 level και θα προσπαθήσω να φτάσω στα 30 level. Και όλα αυτά θα τα κάνω σε βίντεο. Οπότε ψηφίστε παιδιά τι σειρά θέλετε να κάνω και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.